οι εκπρόσωποι των λεγόμενων θεσμών, δηλαδή της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, που εποπτεύουν και απαιτούν την εφαρμογή αυτών των μέτρων ανάμεσα στα άλλα και τους ηλεκτρονικούς πληστηριασμούς και όχι μόνο, ιδιωτικοποίηση ΔΕΗ, παραπέραση ρύκνωση εργασιακών δικαιωμάτων, καθώς επίσης και το δικαίωμα των εργαζόμενων να απεργούν, στην ουσία γι' αυτό μπαίνει στην προκρούστια κλίνη. Αυτοί λοιπόν οι επόπτες απαιτούν ανάμεσα στα άλλα και μέτρα τα οποία πλήττουν την περιοχή των νησιών, 30 νησιά που είναι στο βόρειο περίπου Μέση Αιγαίο, και πρώτα απ' όλα και τη Μυτιλήνη και την Χίο και τη Σάμο, Λίμνο κλπ. Λοιπόν, μιλάμε για την, να το πω έτσι, κατάργηση, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα, του ειδικού καθεστώτος ΦΠΑ που ισχύει στα νησιά αυτά, τα οποία έχουν σαν βάση αυτό που λέμε την, το μεταφορικό ισοδύναμο, το λένε, στην ουσία είναι το μεταφορικό κόστος και με αυτή την έννοια δικαιολογείται. Η αναπροσαρμογή των φορολογικών συντελεστών του ΦΠΑ από το 17 στο 24 του ανώτατου και του κατώτατου από 9 στα 13 θα πλήξει την εγχώρια, να το πω, αγορά και τους καταναλωτές και εν τέλει και λαϊκά στρώματα, γιατί όταν πηγαίνεις, να το πολύ απλά έτσι, κάπου σε ένα εστιατόριο, σημαίνει ότι να φας, σημαίνει ότι το 24% αυτό που πληρώνεις είναι ΦΠΑ. Το λέω αυτό παραδειγματικά, γιατί από εκεί στερα και άλλα συμπεράσματα μπορούν να βγουν. Και νομίζω ότι οι απεργίες που έχουν γίνει το τελευταίο διάστημα από τους τοπικούς φορείς και αυτή η οποία προγραμματίζεται να γίνει στα μέσα Δεκέμβρη δείχνουν όχι μόνο τη δυσφορία αλλά και την αποφασιστικότητα ενός κόσμου να υπερασπιστεί τη ζωή του, την επιβίωσή του εν τέλει. Θα ήθελα να σημειώσω επίσης ότι ασφαλώς ένα θέμα το οποίο συζητήσαμε και με τον Δήμαρχο σήμερα ήταν το κρίσιμο θέμα του το προσφυγικό, το οποίο έχει πολλές προεκτάσεις, θα είμαι συνοπτικός εδώ. Χρειάζεται να δούμε την ανάγκη, αυτό που λέμε, κάποιες αποσυμφόρησης των νησιών και κυρίως προς την κατεύθυνση της χώρας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, συγγνώμη, αυτή είναι η συμφωνία και προς τα εκεί πρέπει κυρίως να είναι και όχι να παραμένουν εγκλωβισμένοι άνθρωποι, χιλιάδες άνθρωποι με ό,τι αυτό συνεπάγεται και με όλες τις άλλες προεκτάσεις. Και βεβαίως και να ενισχυθούν και οι υποδομές ασύλου, γιατί και αυτά είναι στοιχεία τα οποία συνδέονται με την αντιμετώπιση όσο γίνεται αυτού του κρίσιμου και ιδιαίτερα ευαίσθητου ζητήματος, που πρέπει να πούμε εν τέλει ότι η πηγή του κακού είναι οι επεμβάσεις που κάνουν οι ισχυρές χώρες και οι υπεριαλιστικές χώρες και οι Αμερικανοί και οι άλλοι και οι Ευρωπαίοι ισχυροί στην περιοχή για γεωπολιτικά στρατηγικά συμφέροντα και βεβαίως αναγκάζεται ένας κόσμος απελπισμένος από αυτόν τον πόλεμο να αναζητήσει έτσι κάπου ένα λιμάνι, όπως λέμε, απαντοχής, επιβίωσης και απαντοχής. Με αυτή την έννοια λοιπόν είναι, δεν θα κάνω μεγαλύτερη ανάλυση, αλλά αντιλαμβάνεστε ότι ασφαλώς για τις τοπικές κοινωνίες, ιδιαίτερα των νησιών του Αιγαίου, αυτό είναι ένα κρίσιμο και σοβαρό θέμα. Επιτρέψτε μου να περάσω επιγραμματικά και σε 2-3 άλλα θέματα και εν τέλει να πω και κάποιες βασικές θέσεις της ΛΑΕ σαν απάντηση σε αυτές τις κυρίαρχες, τις εφαρμοζόμενες πολιτικές. Ο νέος προϋπολογισμός, ο οποίος συνοψίζει στην πραγματικότητα τα περισσότερα από αυτά τα μέτρα, είναι ιδιαίτερα οδυνηρός για το 2018. Πολύ απλά δεν ξέρω πόσο τα νούμερα, αν λέμε ότι 1 δισεκατομμύριο φόροι, κυρίως που είναι φόροι στην άμεση φορολογία σε μισθωτούς και συνταξιούχους, αλλά και η έμεση φόρη επίσης, είναι ένα στοιχείο το οποίο δείχνει αυτή την πολιτική του να συνεχίζουμε αυτή την πολιτική των μνημονίων, ενώ ταυτόχρονα ας κρατήσουμε αυτό σαν στοιχείο που σηματοδοτεί κάτι, η φορολογία των νομικών προσώπων που είναι κυρίως ανώνυμες εταιρείες και ΕΠΕ, δηλαδή μεγάλες επιχειρήσεις, εκεί έχουμε μείωση της φορολογίας, συγγνώμη, κατά 111 εκατομμύρια, προβλέπεται δηλαδή για το 2018. Κατά συνέπεια λοιπόν είναι ένα
στίγμα, δείγμα, κατεύθυνση τι σημαίνει η εφαρμογή αυτού του προϋπολογισμού που δεν εξαντλείται σε αυτά. Θα συμπληρώσω με ένα ακόμα στοιχείο γιατί είναι πολλά που μπορεί κανένας να συζητήσει και να αναφερθεί. Περικόπτονται το άλλο σκέλος, δαπάνες, που είναι κυρίως δαπάνες κοινωνικές για υγεία και για παιδεία και πρόνοια κλπ. Αυτά που συζητήσαμε σήμερα να κάνουμε μια σύνδεση και προέκταση εδώ στο νοσοκομείο, διάφορες ελλείψεις οι οποίες παρατηρούνται, ασφαλώς έχουν σχέση και με την κατάσταση σε αυτό το πεδίο των κοινωνικών δαπανών, οι οποίες είναι μαζί με τις συντάξεις και τους μισθούς, είναι εκεί που έχει εστιάσει όλη αυτή η πολιτική των μνημονίων και όλοι οι τρόικα και οι εντυγέννοι δανειστές, προκειμένου να παραχθεί ένα πλεόνασμα, το οποίο δεν είναι παραγωγικό πλεόνασμα, είναι πλεόνασμα λιτότητας και βεβαίως το να έρχεται η κυβέρνηση και να μοιράζει ένα κοινωνικό μέρισμα, όπως το λένε, ένα κοινωνικό επίδομα, είναι στην πραγματικότητα στάχτη στα μάτια να δικαιολογήσει αυτή την πολιτική, γιατί είναι βέβαιο ότι τα επόμενα μέσα στον χρόνο του 2018, αλλά και συνέχεια το 2019, ξέρετε το 2019 έχει προγραμματιστεί να εφαρμοστεί το αφορολόγητο στο μισό από περίπου 8.500 που είναι να κατέβει γύρω στο 5.000. Και μιλάμε για τα κατώτερα, για τα λαϊκά στρώματα όταν μιλάμε για το αφορολόγητο. Άρα λοιπόν αυτή η πολιτική δεν μπορεί να ξεγελάσει έναν κόσμο που ανάμεσα στα άλλα είναι και περικοπές και στο πεδίο εν τέλει των αναπτυξιακών δαπανών που υποτίθεται είναι οι δαπάνες εκείνες οι οποίες μπορεί να τονώσουν την παραγωγή και να δημιουργούν και θέσεις εργασίας και να σταματήσει η αιμορραγία της μετανάστευσης νέων, ιδιαίτερα επιστημονικού δυναμικού. Άρα ούτε και σε αυτό το πεδίο έχουμε. Να σας πω μόνο το πολύ απλό και θα σταματήσω να λέω νούμερα, στα οποία εντάξει έχω μια ιδιαίτερη ευχέρεια να αναφέρομαι, μια που ασχολούμαι ιδιαίτερα. Εν πάση περιπτώσει, τα τοκοχρεολύσια κάθε χρόνο είναι γύρω στο 13% τόκοι και χρεολύσια που δίνουν για την εξυπηρέτηση του χρέους. Το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων είναι γύρω στο 6,5 δισεκατομμύρια. Δηλαδή δίνουμε διπλάσια για την εξυπηρέτηση των δανείων από ό,τι είναι το πρόγραμμα δημοσίων επενδύσεων. Και αυτό, όπως καταλαβαίνετε, δείχνει το πώς θα μπορούσαμε με άλλη πολιτική, με άλλη λογική, αυτοί οι πόροι να πηγαίνανε στην ανάπτυξη, να πηγαίνανε σε βελτίωση, να μην είχαμε πολιτικές μνημονίων και λιτότητας. Εδώ λοιπόν προλυαίνω το έδαφος για αυτή που λέμε την εναλλακτική πολιτική. Να σημειώσω δε ότι όλα τα κόμματα του μνημονιακού μπλοκ, ενώ κριτικάρουν την κυβέρνηση και μάλιστα μερικές φορές με λονταρισμούς και με κόντρες, ας πούμε, υποτίθεται σκληρές και που γίνονται μάλιστα εκτός παιδείας, όπως λέει μια φράση, ή θα λέγαμε στην καθομιλουμένη, έχουν πετάξει την μπάλα εκτός γηπέδου και παίζουν έξω από το γήπεδο. Βεβαίως και τα θέματα της Σαουδικής Αραβίας και αν θα πάει ένα πολεμικό υλικό έχουν τη σημασία τους, αλλά συνεχώς την τελευταία εβδομάδα να συζητάμε γι' αυτό και τα λοιπά, θέλουν να παρακάμψουν αυτά τα κρίσιμα, τα θεμελιώδη προβλήματα τα οποία συνδέονται με τη μεγάλη πλειοψηφία του ελληνικού λαού, με το μέλλον της χώρας και το μέλλον της νέας γενιάς. Άρα λοιπόν υποκρίνονται όλα τα μνημονιακά κόμματα, Νέα Δημοκρατία, ΠΑΣΟΚ και όπως τα λέγε τώρα όλο αυτό το ποτάμι και όλοι αυτοί μαζί στο νέο φορέα που πάνε να κάνουν Ένωση Κεντρών κτλ. Όλοι αυτοί ψηφίσαν το τρίτο μνημόνιο, με συγχωρείτε, ας μην το ξεχνάμε. Και τώρα σκίζονται η ματιά τους υποκριτικά, γιατί όλο το θέμα είναι η νομή της εξουσίας. Και αυτή βέβαια η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, η υποταγμένη πλέον κυβέρνηση, είναι. Δεν έχει τίποτα άλλο στο μυαλό της παρά πόσο θα μείνει περισσότερο στην εξουσία. Δυστυχώς αυτή είναι η κατάσταση. Ας το έχει υπόψη του ο ελληνικός λαός, παρότι το αντιλαμβάνεται, αλλά να ακούγεται κιόλας για να το θυμόμαστε. Και βεβαίως αυτή η πολιτική εξυπηρετεί όμως κάποιους που είναι ισχυροί, είναι η οικονομική ολιγαρχία, είναι οι διαπλεκόμενα που λέμε συμφέροντα που είναι ανάμεσα στα άλλα και τα κεντρικά μέσα επικοινωνίας και δημοσιογράφοι, είναι όλοι οι άρχουσα ελίτ και φυσικά είναι και τα ισχυρά συμφέροντα πολυεθνικών, ευρωπαϊκών και άλλων χωρών. Η Λαϊκή Ένωτα, για να τελειώσω, από δίκες πλευρά αντιπαλεύει αυτή τα μέτρα, αυτή την πολιτική, ιδιαίτερα όπως σας είπα για το θέμα των πληστηριασμών, όχι μόνο, και εν πάση περιπτώσει δεν περιορίζεται μόνο στο να παρεμβαίνει στο μέτρο του δυνατού
έτσι, να στηρίζει τέτοιες αγωνιστικές διεκδικήσεις όπως και αυτές που γίνονται εδώ στη Λέσβο και στα άλλα νησιά, με κεντρικό θέμα το ΦΠΑ, αλλά δεν είναι μόνο γι' αυτό, είναι και όλα τα άλλα τα προβλήματα. Και βεβαίως δεν περιορίζεται μόνο στο να αγωνίζεται, αλλά έχει και εναλλακτική λύση, η οποία θεωρώ ότι είναι και ρεαλιστική, είναι και, πώς το λένε, και μπορεί να εφαρμοστεί, γιατί είναι και εκφράζει τα ζωτικά συμφέροντα του ελληνικού λαού, την οποία πολύ επιγραμματικά μπορώ να συνοψίσω σε 5-6 βασικά σημεία. Το πρώτο και το βασικό είναι ότι αυτό το χρέος δεν μπορεί να, όλοι αναγνωρίζουν ότι δεν μπορεί να αποπληρωθεί, άρα το πρώτο βήμα που χρειάζεται είναι να σταματήσουμε την εξυπηρέτησή του και τότε με στόχο στο πεδίο πλέον έχει όποιας διαπραγμάτευσης, ο στόχος πρέπει να είναι, με δεδομένο όμως ότι έχουμε σταματήσει, έχουμε διακόψει την εξυπηρέτηση του χρέους, να γίνει βαθιά διαγραφή. Το δεύτερο είναι να σταματήσει αυτή η πολιτική λιτότητα. Δεν είναι μόνο ηθικό το ζήτημα, απλώς για να μην φτωχοποιείται η ελληνική κοινωνία, αλλά είναι και θέμα στενά οικονομικό, όπως την καταλαβαίνει κανένας. Αν περιορίζει τη ζήτηση, αμέσως και η λαϊκή κατανάλωση δίνει αρνητικό σήμα στην αγορά, στην παραγωγή, στην απασχόληση. Άρα δεν υπάρχει προϋπόθεση να έχουμε έξοδο από την κρίση με ηφαισιακές, όπως λένε οι οικονομολόγοι, πολιτικές. Άρα και το θέμα της λιτότητας. Πάνω απ' όλα είναι επίσης και το θέμα των τραπεζών. Πρέπει να περάσουν υπό δημόσιο έλεγχο. Ο ελληνικός λαός πλήρωσε 40 δις για να υποτίθεται να ξελασπώσουν οι τράπεζες και είναι στους ιδιώτες. Λοιπόν, και τώρα εφαρμόζονται πολιτικές ηλεκτρονικών πληστηριασμών για την αρπαγή λαϊκής περιουσίας και βέβαια και άλλης. Άλλο δάνεια επιχειρηματικά, τα οποία και αυτά είναι ένα ζήτημα που θα καταλήξουν σε κλείσιμο επιχειρήσεων που έχει και εκεί, που θα οδηγηθούν σε νέες απολύσεις, αύξηση ανεργίας. Άρα λοιπόν, δημόσιος έλεγχος στις τράπεζες και εφαρμογή εισάχθειας για χρέη λαϊκών οικοκυριών που έχουν χαμηλό εισόδημα και μικρή περιουσία. Από εκεί και ύστερα νομίζω ότι είναι αναγκαίο να εφαρμοστεί ένα πρόγραμμα παραγωγικής ανόρθωσης της χώρας που θα έχει σαν στόχο δημιουργία θέσεων εργασίας και μείωση της ανεργίας. Και βεβαίως και ζητήματα τα οποία έχουν να κάνουν με τις δημόσιες επιχειρήσεις, αντί να έχουμε ξεπούλημα κερδοφόρα αεροδρόμια, τώρα πληροφορήθηκα εδώ ότι το αεροδρόμιο της Λέσβου είχε κέρδη 150 εκατομμύρια, με συγχωρείτε, και τα δώσαμε στη Fraport με δάνειο το οποίο δώσανε ελληνικές τράπεζες για να τα αγοράσει δήθεν. Είναι σκανδαλώδης αυτή η εκποίηση δημόσιας περιουσίας. Λοιπόν, μπορούν λοιπόν οι δημόσιες επιχειρήσεις, οι υγιείς δημόσιες επιχειρήσεις, ασφαλώς έχουν προβλήματα, αλλά μπορούν να αντιμετωπιστούν και να παίξουν ένα βασικό ρόλο, έναν μοχλό σε αυτό που λέμε στην παραγωγική ανόρθωση της χώρας. Και άλλα ζητήματα ασφαλώς μπορούν και πρέπει να αντιμετωπιστούν, ιδέα στο κοινωνικό πεδίο, υγεία, παιδεία, ασφάλιση. Όλα αυτά σηματοδοτούν ένα πρόγραμμα, όπως λέμε, μεταβατικό πρόγραμμα, που δεν περιορίζεται μόνο με όρους διαχείρισης, αλλά περιέχει μέσα του και το στοιχείο της δίκης, ιδιαίτερα με το ευρωενωσιακό καθεστώς, με την πολιτική της Ευρωζώνης, με την έξοδο από την Ευρωζώνη και την υιοθέτηση του εθνικού νομίσματος, γιατί εκεί δεν είναι μόνο θέμα τι θα έχει σαν μέσο συναλλαγής, αλλά είναι το θέμα ότι ανακτάς εν πωλής και την, αν το πω έτσι, κυριαρχία στην οικονομική πολιτική, αλλά πάνω απ' όλα και την εθνική και λαϊκή κυριαρχία. Υπάρχει μια κοινωνιολογία γύρω από το μετάβαση του εθνικού νόμισμα. Ότι θα υπάρχουν καταστροφές, θα υπάρχουν λοιμοί κτλ. Είναι κούφια κοινωνιολογία, θέλει να κρύψει τα συμφέροντα εκείνα, γιατί υπάρχουν συμφέροντα που θέλουν αυτή την πολιτική. Γιατί αυτή η πολιτική οδηγεί σε συντριβή εργασιακών δικαιωμάτων. Οδηγεί σε λαφυραγώγηση της δημόσιας περιουσίας. Οδηγεί σε πολιτικές οι οποίες εξυπηρετούν τους δανειστές, τοκογλυφικές συμπεριφορές και δάνεια και αποκόμιση κερδών. Κατά συνέπεια, λοιπόν, ας το έχουμε υπόψη μας, γιατί εάν πούμε ότι συνεχίζουμε, το μόνο σίγουρο την επόμενη χρονιά είναι παραπέρα περικοπή συντάξεων, παραπέρα μείωση μισθών, παραπέρα αρπαγή δημόσιας περιουσίας. Αυτό είναι το σίγουρο. Όποιος το θέλει αυτό το σίγουρο, ας κάτσει στα αυγά του, που λέμε λαϊκά. Αλλά θεωρώ ότι δεν θα γίνει όμως, γιατί αργά ή γρήγορα, έστω αυτό το σοκ που υπέστη ένας κόσμος, η διάψευση των ελπίδων από αυτά τα οποία έλεγε στο
πριν μερικά χρόνια ο ΣΥΡΙΖΑ πριν ανέβει στην κυβέρνηση, σιγά σιγά αρχίζει για να κάμπτει και αγωνιστικά διεκδικεί μια αξιοπρεπή ζωή. Και αυτό ας το περάσουμε, είναι το μήνυμα ελπίδας για την προοπτική της χώρας και του ελληνικού λαού. Και αυτή η διέξοδος έχει αυτό το κίνημα το μεγάλο που χρειάζεται να ανατρέψει αυτά τα μνημόνια και να ανοίξει το δρόμο, να το πω έτσι, και σε μια πραγματική λαϊκή κυβέρνηση που θα ανοίξει δρόμους μιας προοδευτικής, όπως λέμε, μιας φιλολογικής εξόδου της χώρας από την κρίση. Από την πλευρά της ΛΑΕ έχει σαν στόχο από την ίδρυσή της τη δημιουργία ενός ευρύτερου τέτοιου μετόπου αντίστασης και ανατροπής, όπως το λέμε, και ασφαλώς μπορεί να έχει και, αν μιλήσουμε πιο συγκεκριμένα, μπορεί να έχει να είναι μια συνεργασία η οποία να έχει στρατηγικού χαρακτήρα με βάθος χρόνου, με μεγάλη προοπτική, έτσι, αλλά μπορεί να είναι και μια εκλογική συνεργασία. Γεγονός είναι ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή μια διαδικασία η οποία είναι σε θετική εξέλιξη, δεν έχει ακόμα, δεν έχει γίνει μια κατάληξη, αλλά θεωρώ ότι και οι αντικειμενικές συνθήκες, οι απαιτήσεις, γιατί δεν φτάνει σήμερα να είναι κομματάκια που να λένε περίπου τα ίδια, αλλά να σηκώνουν μια ξεχωριστή σημαία. Εντάξει, το ξεχωριστό έχει την σημασία του από την άποψη ότι κάποια απόχρωση σε κάποιο ζήτημα, μια διαφορετική θέση, ωραία και αυτό θεμητό και λογικό. Αλλά ταυτόχρονα όμως να κοιτάξουμε τον κοινό τόπο. Αυτό λοιπόν είναι που η ΛΑΕ, η Λαϊκή Ενότητα, έχει σταθερό στόχο και παίρνει πρωτοβουλίες και μάλιστα πρωτοβουλίες προσέγγισης, οικοδόμηση μέτρων εμπιστοσύνης, όπως τα λέγαμε στη διπλωματία, έτσι ώστε αυτό να γίνει πραγματικότητα. Ξεκινώντας από τα κοινωνικά μέτωπα, κοινές δράσεις και σε συνέχεια και σε πολιτικό επίπεδο. Καταρχήν το στοιχείο της ζωντανής ενημέρωσης έχει τη σημασία του. Και με αυτή την έννοια είναι το ένα. Δηλαδή είναι γνήσιες αναπνοές ενημέρωσης για τα προβλήματα κοινωνικού προβληματισμού και για εμάς. Να μιλήσω για ένα-ένα. Με το Δήμαρχο είπαμε για τα κοινωνικά γενικά προβλήματα της δράσης της τοπικής αυτοδιοίκησης, που έχει και αυτή στενότητες και περιορίζεται από το παρατηρητήριο της αυτοδιοίκησης, έτσι. Στενότητα κονδυλίων και όλα αυτά. Εντάξει, Δήμαρχοι σε αυτά τα πλαίσια προσπαθούν κάτι να κάνουν. Εγώ δεν θέλω να αξιολογήσω, δεν είμαι γνώστης των ιδιαίτερων προβλημάτων και εδώ. Αλλά το άλλο, το μεγάλο θέμα είναι για το μεταναστευτικό. Το μεταναστευτικό που θεωρώ ότι εδώ υπάρχει η ολιγορία της κυβέρνησης στο να δημιουργηθούν εκείνες οι δομές οι οποίες να επιταχύνουν αυτό που λέμε την καταγραφή και την πιστοποίηση των προσώπων που έρχονται κτλ. Γεγονός που θα διευκολύνει σε συνέχεια και την προώθηση σε άλλες χώρες. Βεβαίως εδώ δεν είναι και εύκολο, γιατί και οι Ευρωπαίοι εδώ παίζουν το κρυφτούλι, έτσι, για να μιλήσουμε στη γλώσσα εκείνη που καταλαβαίνει και ο ελληνικός λαός. Τάχα μου αυτό, αλλά έχουν, εντάξει, ένας μικρός αριθμός συγκριτικά με αυτή τη δέσμευση που είχαν σε αυτή τη συμφωνία που είχε γίνει Ευρωπαϊκής Ένωσης, Τουρκίας και τα λοιπά για πρόθεση σε αυτές τις χώρες, αλλά είναι ένα στοιχείο. Όμως έχει αυτή η κυβέρνηση κατά πόσο παίζει αυτό το ρόλο, έτσι ώστε να διευκολύνει αυτή τη μετακίνηση, και είναι και το στοιχείο της επαναπρόθεσης, που είναι και το θέμα του ρόλου, τι ρόλο παίζει η Τουρκία, άρα έχει όλες αυτές τις πτυχές. Ένα είναι γεγονός, και αυτό που και εμείς το διευθετούμε, ότι στα νησιά φορτώνονται ένα κοινωνικό βάρος το οποίο είναι συγκριτικά μεγάλο, και ασφαλώς το θέμα της αποφόρτωσης αυτού του βάρους είναι κυρίως, πρέπει να είναι, για όσους έχουν τις προϋποθέσεις να κινηθούν σε άλλες χώρες και στις άλλες επαναπρόθεση. Συγγνώμη, δεν βλέπουμε, παρότι δεν πρέπει να ξεχνάμε, και το τονίζουμε από τη δική μας πλευρά τουλάχιστον, ότι το μεγάλο πρόβλημα είναι η εστία που δημιουργεί. Άρα η ειρήνευση στη Συρία και σε όλη αυτή την περιοχή είναι προϋπόθεση για την επιστροφή των προσφύγων στις εστίες τους. Ας μην το ξεχνάμε αυτό, γιατί είναι ένα στοιχείο πολύ σημαντικό εν τέλει για την βαθύτερη λύση αυτού του προβλήματος. Αν δεν
αιστείες, οι αιστείες της φωτιάς δηλαδή, που γεννούν αυτή την φυγή, η φυγή δεν θα σταματήσει και με διάφορους τρόπους, όπως βλέπετε και από άλλες περιοχές, να ανοίξω λίγο, όχι για πολύ το ζήτημα, η Λιβύη, ο Καντάφη ήταν ο Καντάφη. Μπήκανε τάχα οι άλλοι, τι, για να αρπάξουν τα πετρέλαια και ένας κόσμος τώρα έτσι βρίσκεται όχι μόνο υπό δυναστεία, ξένη κατοχή, αλλά ταυτόχρονα σε μια φτωχοποίηση και αναζητούν για αυτοί τρόπους διαφυγής για να επιβιώσουν. Κατά συνέπεια, ας μην το ξεχνάμε αυτή την πολιτική διάσταση, η οποία είναι πολύ σημαντική. Και ασφαλώς τα θέματα των υποδομών του ασύλου έχουν τη σημασία τους, που είναι και στοιχείο καταγραφής, αλλά είναι και τρόπος αξιοποίησης και αυτών των κονδυλίων. Μετά από τόσα χρόνια τελικά, τα κονδύλια, σύμφωνα με τη δήλωση του Δημάρχου, επιτέλους φαίνεται να περνάνε στη δημόσια διαχείριση και όχι στις μη κυβερνητικές οργανώσεις, που οι κυβερνητικές οργανώσεις συνέχεια έδιναν στο Δήμο τι έδιναν και πόσα έδιναν κτλ. Και στο προηγούμενο διάστημα είχε η περιφέρεια, αλλά και η περιφέρεια δεν έδινε κτλ. Σύμφωνα με αυτά τα οποία είπαμε, έτσι δεν νομίζω ότι αλλάζω τίποτα από την σύντομη κουβέντα που είχαμε γύρω από αυτό το θέμα.